Να πάμε πίσω και την εισήγηση ανάπτυξη τα ζωικά. Ναι, για την επόμενη. Θα κάνω σαν να πλατωνίζω που κάνω μέρα που θα στο πρόβλημα. Ένα, δύο, ένα. Σημειωτών, έτσι. Κλείνια, άλλη. Κλείνας, επί δεξιά. Παραπόδα. Η μία, guys. Μυρία, μπροστή. Επομού. Εν. Προς τη σημαία. Παρουσιαστέ. Εν. Ημερήσια διαταγή της 25ης Μαρτίου του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης. Αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, στρατιώτες, ναύτες, μηνύτες και πολιτικό προσωπικό, γυναίκες και άνδρες των ενόπλων μας δυνάμεων, ο αγώνας της Εθνικής Παλιγενεσίας επικοινώνει με συναρπαστικό τρόπο την έξοχη ιστορική πράξη που επιτελέστηκε με την πίστη, την αυταπάτηση και την θυσία όλων εκείνων που κράτησαν τη σημαία του ελληνισμού ψηλά, διατηρώντας και παραδίδοντας στους νεωτέρους άσβεστη τη φλόγα της ελευθερίας. Πραγματικά, η στιγμή του ελληνικού θαύματος ήρθε και πάλι το Μάρτιο του 1821 και οι λίγοι, οι αδύνατοι και άοπλοι, δίδαξαν με τις πράξεις τους πώς πρέπει να διασφαλίζεται η ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Άλλωστε, η μακραίωνη ιστορία της χώρας μας και ο ανθρωποκεντρικός πολιτισμός της δεν επέτρεπαν άλλη αντίδραση. Οι πρόγονοί μας, πιστοί στα αιώνια ιδανικά της ελευθερίας και της δημοκρατίας, δεν ήταν δυνατόν να δεχτούν τη βία να επιβάλλεται στο ελεύθερο πνεύμα, τη μόρφωση να υποτάσσεται στο σκοταδισμό και την εξαθλίωση να καταστρώει την υπερηφάνεια τους. Κράτησαν λοιπόν ζωντανό το όραμα της ελεύθερης πατρίδας και έδειξαν ότι το ελληνικό γένος παραμένει ανυπόταυτο, γενναίο, διεκδικητής της ζωής και τιμωρός της ατίμωσης, της αδικίας και της αυθαιρεσίας. Ο υπέροχος αυτός αγώνας, φωτεινό παράδειγμα προς μίμηση για ολόκληρο τον κόσμο, αποτελεί πηγή σθένους και περηφάνειας για τις μεταγενέστερες γενιές για όλους εμάς τις ένοπλες δυνάμεις. Το περίσσευμα ανδρείας και θάρρους που ανάλογη των λαμπρών και έδοξων σελίδων της ελληνικής ιστορίας. Το
Το έργο μας για την αμυντική θωράκιση της χώρας είναι μεγάλο και η πορεία δεν είναι εύκολη. Ο δρόμος της επιτυχούς αντιμετώπισης των θεμάτων άμυνας και ασφάλειας των Ελλήνων πολιτών απαιτεί από όλους αυστηρή προσήλωση στο καθήκον, κοινωνική εμπιστοσύνη, αυξημένη συλλογική προσπάθεια και εθνική συνεννόηση. Οι νέες προκλήσεις ασφαλείας και η υψηλή προτεραιότητα που δίδεται από τη διεθνή κοινότητα στην ανάγκη αντιμετώπισης τους καθιστούν πρόδεινο τον πρωταγωνιστικό ρόλο των ενόπλων μας δυνάμεων στην περιοχή μας και γενικότερα στην Νοτιοανατολική Ευρώπη. Έχουμε ήδη αναπροσαρμόσει τη στρατηγική μας σκέψη προς την κατεύθυνση της ισχυρής αποτροπής και της δυνατότητας άμεσης αντίδρασης, προχωρώντας σε μια πιο ευέλικτη οργάνωση και δομή, με εξελιγμένα οπλικά συστήματα και νέες τεχνολογίες, με σεβασμό και διαφάνεια στη διαχείριση του δημοσίου χρήματος, με εκπαιδευμένο, πειθαρχημένο και αποφασισμένο ανθρώπινο δυναμικό. Διασφαλίζουμε τον καλύτερο δυνατό τρόπο τα συμφέροντα άμυνας και ασφάλειας των Ελλήνων πολιτών, στηρίζοντας ταυτόχρονα. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, Ευάγγελος Βασίλειος Μιλμαράκης. Εκφώνηση πανηγυρικού ημέρα. Πόση αγάπη και πόση αρετή. Πόσα ιδανικά και πόσες επιθυμίες. Πόσα δάκρυα και πόσες χαρές. Το υπέρτατο αγαθό, η ελευθερία, χρειάστηκε για να το κερδίσει ο άνθρωπος μεγάλους αγώνες σε όλη του την ιστορία, σε όλους τους λαούς. Η άνοιξη ακριβή. Για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Θέλει νεκροί χιλιάδες να είναι στους τροχούς. Θέλει και οι ζωντανοί να δίνουν το αίμα τους. Σε αυτούς τους λίγους στίχους, γραμμένους από την πένα του βραβευμένου νομπελίστα ποιητή μας Οδυσσέα Ελίτη, αποτυπώνεται η αξία μιας ιδέας. Το τίμημα της... Κλείναν. Επιδέξια. Εμπρός Φάβη. Έτσι. 1, 2. 1, 2. 1. 1, 2. 1, 2. 1. 2. 1. Πέρας τελετής. Closure of the ceremony. Θα επακολουθήσει δεξίωση στην ελληνική ταβέρνα. A reception will be hosted in the Greek tavern. Γι' αυτό δεν είχε το χωρί. Τώρα κάνουμε θερμομήνες. Μανιάκι. Να κάνεις μέσα για πέντε Δεν ξέρω γιατί. Όπως ακούω ότι το κλαρίνο και το σήμερα πρόεδρε. Έλα ρε. Νίκο, πότε κορεύτηκε, σήμερα δεν κορεύτηκε. Τι είστε στα Ελλανδέζα, πρόεδρε. Είναι βάλε λίγο ένταση στο κλαρίνο. Άσε να μιλήσει ο κόσμος. Ωραίος, πολύ ωραίος ο λόγος του. Πολύ ωραίο. I'm embarrassed to say, as an American, that I just learned more about Greek history in a 3-minute speech than I ever learned in school. It's never late, you know. When you come in Greece, you have to learn more and more. Yes, I will.
Γιατί όχι. Ξεπρίζουμε. Γιατρέ μου, δεν τον γιατρέψω εγώ, πάρω μια πέρση, θα τον κάνω εγώ άνθρωπο. Πώς ξεπρίζουμε, ναι, πώς ξεπρίζουμε. Ταλαιπωρείται ολόκληρο νοσοκομείο, ταλαιπωρείται εδώ πέρα. Αν ήσουν άλλο, δεν θα σε έπαιρνα.